Δεν αλλάζει. Το αίμα μπορεί να αναπτύξει η καρδιά. Παραλίγο. Κυρία μου! Ήρθα να μάθω την επιθυμία σας. Μακάρι να τη γνώριζες χωρίς να πρέπει να ρωτάς. Ε! Ο αδελφός σου δεν γίνεται να ζήσει. Αυτή είναι η ποινή που βάζει ο νόμος και δεν αμφισβητείται. Ε, τότε ας γίνει. Με την ευλογία του Θεού, ετοιμότατε. Αχ, Θεέ. Παρόλο θα μπορούσε να ζήσει λίγο ακόμα. Πιθανό όσο εσύ ή εγώ ή και δυο μαζί εντούτοις θα λεβάλλει. Με δική σας απόφαση. Μάλιστα. Με δική μου. Μάλιστα. Αν υποθέτω πως δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να σώσεις τη ζωή του αδελφού σου εκτός αν εσύ αδελφή του παραδώσεις που ανέγγει το κορμί σου στους πόδους προσώπου της κυρού που θα τον γλίτωνε από τα δεσμά του. Τι θα έκανες? Θα έκανα ό,τι και για τη δική μου τη ζωή αν μου ζητούσε με αυτόν τον τρόπο να τη σώσω. Φορώντας για στολή για τα σημάδια του μαστίγιου θα δίνω το σώμα μου στο θάνατο. Θα έπεφε αγωνή, άρρωστη με ευθυμία στο κομμάτι μου, αντί να περάσω στον κορμί μου στροφή. Τον αδελφό σου θα πεθάνει. Καλύτερα να πεθάνει ο αδελφός μου μία φορά, παρά η αδελφή του στην όρια πειρά. Γιατί κάθε μου λέει σε αυτά. Έτσι γίνεσαι το ίδιο σκοπί, όπως η καταδίκη τόσο καταδίκασες. Από ό,τι φαίνεται, όλοι έχουμε τις αδυναμίες. Ναι, κι αν ο αδελφός μου είναι μόνος άντρας που έχει υποκλείψει. Τότε ας πεθάνουν. Ναι, και οι γυναίκες είναι αδύναμες. Ναι, και σπάνε όπως οι καθρέφτες που αντανακλούν τα πρόσωπά τους. Πείτε μας 10 φορές αδύναμες, γιατί είμαστε τρυφερές σαν τη γυναικεία μας υπόσταση και πείστε στα ψεύτικα πιστήρια. Συμφωνώ. Και με αφορμή αυτή τη μαρτυρία για το δικό σου φίλο, γιατί από ό,τι φαίνεται, ούτε στο δικό μας δόθηκε η δύναμη να αντισταθούμε στη δύναμη των παθών μας. Επίτρεψέ μου να φανώ τολμηρός, μένοντας στα δικά σου. Γίνε αυτό που είσαι. Απόδειξε τη γυναικεία σου υπόσταση. Τώρα! Δέξου τον προορισμό για τον οποίο είσαι τόσο τέλεια πλασμένη. Εδώ μιλάω μόνο μία γλώσσα. Θα σας παρακαλούσα, ευγενικά μου κύριε, να συνεχίσετε να μιλάτε καθαρά, όπως πριν. Πιο καθαρά δεν γίνεται. Θα σου το πω και κατάλαβε το. Σ' αγαπώ! Ω, αγαπώ μου! Μου αγαπούσε την Ιουλιέτα, είπατε πως θα πεθάνει! Δεν θα πεθάνει, Μπέλα, αν εσύ μου χαρίσεις την αγάπη σου. Μπέλα. Κατάλαβα! Οι αρετήσεις σας δίνουν το δικαίωμα να στείλετε μακίνες στους άλλους. Μπέλα! Λέω αυτό που σκέφτομαι, στην τιμή μου! Θα βαρύνουν τόσο εναντίον σου που θα πνιγείς τα ίδια σου τα λόγια που θα μυρίζουν συκοφαντία. Γι' αυτό δέξου την πεινασμένη μορμή. Διώξε όλες τις τύψεις και τις τροπές που απαγορεύουν τη χάρη που ήθελες να ζητήσεις. Εξαγόρασε τον αδελφό σου με τον δικό σου κορμί. Αλλιώς, όχι μόνο θα πάει σε θάνατο, αλλά θα υποστεί και φρικτά μαρτύρια. Αύριο θέλω την απάντησή σου. Αλλιώς, μα τον πόθο που με καταγέει. Θα γίνω τυραννός. Όσο για σένα, πες ό,τι θες. Τις αλήθειες σου θα τις θάψω με ψευδιές. Αλήθειες. Τους ταμούντες σου. Α, πού να το πω. Ποιος να με πιστέψει. Εγώ. Θα πάω στον αδελφό μου. Παρόλο που έχει υποκύψει στην πρώην κορμή του, η ψυχή του διαθέτει τόση τιμή που και χίλια κεφάλια να έχει, θα τα δίνει όλα για να σώσει